Παναγιώτης 78, ο Πάιλοτ από την Δράμα 90 λεπτών, Γιάννης ο Παναγιώτης Σιλβάνια από την Ξάφη 65 στο break, ο Ριπάρδο και ο Ασεβίλας στο Ξάφη. Ο κοντρόλ του Βόρειου είναι όταν έμενε μόνος. Και ο Ελπάσο από την Δράμα, καλησπέρα Δημήτρη, Ελπάσο 116 στο break. Καλά παίζει Κωστά, καλά το ακούω. Έτσι. Λοιπόν, όταν όμως είναι σε κορυφές εκεί στα 125, κόβει το πικ. Έτσι. Κόβει το πικάρισμα το πολύ. Στις 5 μονάδες, 4 που το αναφέρω. Λοιπόν, έχει 2-3 μονάδες. Εγώ και μετά θα πάρω πάσα, θα παράσω εδώ. Τελειώσω. Ο ασυμβίβαστος στον Βόρειο, ο Βόρειος. Γιατί Κυριάκο, 71-72 κάπου εκεί είσαι. Ας εδώ τώρα, ήταν και σύντομο. Σταθμός Απερίγραπτο ακούει έτοιμα. Μισό λίγο. Ναι, έλα. Έρχομαι σε λίγο. Έγινε, άντε. Λοιπόν, δεν θα πάρω άλλο. Θα σας ακούσω μόνο έτσι για λίγο και τι κάνω. 1, 2, 3, 4, 5. Λοιπόν, Νίκο, δεν είδα ένα αργοναύτη. Τον Τάσο είδα, τον Ελεύθερο εκεί με τις 46. Νίκο, δεν ξέρω σαν τι γίνεται εδώ. Σε βλέπω από 86 μέχρι 92. Τώρα είναι λίγο η διάδοση. Είναι... Αλλά δεν ήμουν καθόλου έτοιμος, δεν είχα ζεστανή, δεν είχα ανάψει υπολογιστές. Καλησπέρα. Καλησπέρα εδώ στο 90. Δεν είσαι μόνος, μην το ξεχνάς, δεν είσαι μόνος, δεν είσαι μόνος. Είναι πολύ καλά εδώ, οι εκπομπές, μεγάλα σήματα. Ο Γιάννης τώρα τον έχω δει στις 60. 60 μονάδες. Στις 54 μονάδες ήταν η εκπομπή του Νίκη του Απερίγραφου. Μέχρι 55 μονάδες. Για τον 1 και 55 μέχρι 55 μονάδες. Times it makes me wonder how I keep from going under. Έλα κουρασούλα ρε Μπέντες ο Βασάνης. Πού να συνοηθεί με έναν άλλο που τον είπε σήμερα, είσαι καλά. Έλα, ακούω. Ακούω με λιβατικό από κέντρο Καρδίτσα. Ναι, ας την κεραία όπως είναι εκεί, μην ξαναπειράξει τίποτα, μια χαρά παίζει. Εγώ είπα ότι θα έχεις κάνει αλλαγή ή κάτι θα έχεις κάνει, εν πάση περιπτώσει. Σε ακούω πάρα πολύ καλά, έτσι. Πάρα πολύ καλά. Και το σήμα σου έφτασε εδώ 45 dB. Έτσι μετά συγκρίνεις με τα βραδινά, γιατί μου ανεβαίνει το παρέστημα και μου περνάει τα 40 το βράδυ.
Λοιπόν, από τη στιγμή που σου λέω έχω 18 παράσιτο και μου φαίνει 45, φαντάσου το σήμα είναι πάρα πολύ καλό. Πολύ καλά ακούω και το Σπύρο, έτσι. Σπύρο Δία, πανέμορφα εδώ, δεν έχασα λέξη σου. Για να προσέχεις εκεί πέρα τους πληθυρισμούς και αυτά να τα προσέχεις. Λοιπόν, αυτά παιδιά, δεν θέλω τίποτα άλλο και εγώ μένω εκτός, έτσι. Δεν θα ξαναπάρω άλλο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τις παρατηρήσεις σας. Γιατί ήμουνα και εγώ με αλλαγή. Τα λέμε παιδιά, τα λέμε αργοτέρως. Edge, trying not to lose my Μάλιστα, θα παίξουν τα βρισκάκια. Θα παίξουν τα βρισκάκια ακόμα και να την κάνουμε.